Τώρα θα δείτε πώς θα κάνουμε αλλαγή έντασης ήχου στο FC47 το Wi-Fi. Για να κάνουμε αλλαγή απλά πάμε στις ρυθμίσεις, εγκαταστάτης, παράμετροι και θα σας ζητήσει τον 8ψήφιο κωδικό που είναι 8 εξάρια. Πηγαίνουμε υλικό και αλλάζουμε ένταση μικροφόνου και ένταση ηχείου στο 30, είναι το χαμηλότερο και το 1 είναι το υψηλότερο. Κάνουμε αυτές τις αλλαγές και θα κάνουμε άλλη μία δοκιμή. Και τώρα βλέπετε πόσο πιο χαμηλά είναι. Ακούγεται πάρα πολύ χαμηλά, ούτε μικροφωνίζει ούτε τίποτα.